Στροφή στο στούντιο, κυρίες και κύριοι, για ένα θέμα που μάλλον θα μας παρασύρει στο διαστημικό πλέον ρόλο που θα έχει η Κύπρος και μάλιστα σε μια πάρα πολύ σημαντική αποστολή. Ο Κυπριακός Οργανισμός Εξερεύνησης του Διαστήματος θα συμμετάσχει με δικό του διαστημόπλοιο τα επόμενα χρόνια σε μια παγκόσμια προσπάθεια μελλοντικής προστασίας του πλανήτη. Θα ταξιδέψει σε αστεροειδή, ο οποίος δεν απειλεί με τη Γη, αλλά θα ανατρέψουν την πορεία του ως δοκιμή ετοιμότητας σε περίπτωση που αυτό χρειαστεί. Ο πρόεδρος του οργανισμού, Γιώργος Δανός, είναι εδώ μαζί μας. Καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Μια σίγουρα πολύ σημαντική επιτυχία για την Κύπρο, η οποία ανακοινώθηκε και εδώ στη Λευκοσία από το Συνέδριο των Αποδήμων. Πώς προέκυψε αυτή η εξέλιξη και τι σημαίνει για την Κύπρο? Εδώ και αρκετά χρόνια προσπαθούμε σαν Κυπριακός Οργανισμός Εξερεύνησης Διαστήματος να φέρουμε τέτοιου είδους projects στην πατρίδα μας. Και έχουμε πείσει τους συνεργάτες μας στο εξωτερικό ότι υπάρχουν πολλές δυνατότητες στην Κύπρο και γι' αυτό μας έχουν δώσει αυτό το συγκεκριμένο project, το οποίο είναι ιδιαίτερα σημαντικό όχι μόνο για μας ότι είναι η πρώτη αποστολή της Κύπρου στο διάστημα, αλλά είναι πολύ σημαντικό παγκοσμίως, διότι είναι η πρώτη προσπάθεια της ανθρωπότητας για να αποτρέψουμε ένα αστεροειδή, για να δοκιμάσουμε τις δυνατότητές μας. Μάλιστα. Ποια θα είναι ακριβώς η εμπλοκή της Κύπρου? Δεν γνωρίζουμε ακόμη πολλές λεπτομέρειες. Αντιλαμβάνω ότι αποστολή σε μερικά χρόνια θα είναι, έτσι. Ακριβώς, είναι σε μερικά χρόνια. Γνωρίζουμε περισσότερες λεπτομέρειες ακριβώς ποιος θα είναι ο ρόλος της Κύπρου, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να επεκταθώ σε αυτές τις λεπτομέρειες. Για ευνόητους λόγους. Για ευνόητους λόγους. Μπορώ όμως να πω τους κίνδυνους για τους αστεροειδείς και τη σημασία για την πατρίδα μας. Αυτό έχει σημασία, ναι. Να δούμε τι ακριβώς θα είναι αυτή η αποστολή και γιατί είναι πολύ χρήσιμη. Και διεθνώς βέβαια και για την Κύπρο μια πρώτη προσπάθεια να βγει στο διάστημα. Ακριβώς. Εκείνο που θέλω να πω είναι το εξής. Κάτι παρόμοιο έγινε με μια φίλη χώρα, την Ιταλία, η οποία στη δεκαετία του 80 ήταν στις αρχές των βημάτων της για την βιομηχανία του διαστήματος. Και κάποιοι ψηλά ειστάμενοι των οργανισμών διαστήματος της Ευρώπης και της Αμερικής τους έδωσαν μια πολύ συγκεκριμένα σημαντική αποστολή. Να στείλουν διαστημόπλοιο στον Κρόνο και ένα άλλο μικρότερο διαστημόπλοιο να προσγειωθεί στον Τιτάνα, τον δορυφόρο του Κρόνου, για να δουν αν υπάρχει ζωή, και ήταν η πρώτη προσπάθεια της ανθρωπότητας να προσγειώσει τέτοιο σκάφος στον Τιτάνα. Εκ των υστέρων η Ιταλία, λόγω αυτής της αποστολής που τους δόθηκε στα πρώτα τους βήματα, είναι σήμερα η έκτη μεγαλύτερη δύναμη του διαστήματος στον πλανήτη και η τρίτη μεγαλύτερη στην Ευρώπη. Οι ίδιοι άνθρωποι που έδωσαν αυτή την ευκαιρία στην Ιταλία δίνουν και σε εμάς σήμερα την ίδια ευκαιρία με το να λάβουμε μέρος σε μια τέτοια σημαντική αποστολή προς τον αστεροειδή αυτό. Δηλαδή μπορεί να αλλάξει ριζικά τις τεχνολογίες και τον ρόλο της Κύπρου σε αυτά τα θέματα, ιδίως στο διάστημα, να εργοδοτήσουμε νέους ανθρώπους και να εμπλεκόμαστε σε τέτοιου είδους αποστολές που ήταν αδιανόητο τα προηγούμενα 5 ή και ακόμη πιο αδιανόητο πριν 10 χρόνια. Ποιες δηλαδή, να δούμε έτσι λίγο περισσότερο ποιες είναι οι δυνατότητες μας, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε ως προοπτική για το άμεσο μέλλον. Έχουμε αυτή τη δυνατότητα να προχωρήσουμε σε αυτόν τον τομέα, να μας δοθεί η ευκαιρία που λέτε? Ναι, ακριβώς. Ο Κυπριακός Οργανισμός Εξερεύνησης Διαστήματος έχει στο συμβούλιο του κάποιους από τους πιο σημαντικούς επιστήμονες παγκοσμίως του διαστημικού τομέα. Έχουμε πριτάνης παγκοσμίων πανεπιστημίων του διαστήματος που είναι στο Συμβούλιο μας μέσα. Έχουμε επιστήμονες από διάφορες υπηρεσίες διαστήματος στον οργανισμό μέσα. Αυτοί οι άνθρωποι φέρνουν την τεχνογνωσία στην Κύπρο και εμείς με τη σειρά μας, εδώ τοπικά, έχουμε μαζέψει κάπου 300 ερευνητές, κάποιοι ιδιαίτερα ψηλού επίπεδου, και σε συνεργασία με αυτούς τους ανθρώπους εδώ στην Κύπρο, αλλά και με Κύπριους που διαπρέπουν παγκοσμίως, εξού και η ανακοίνωση στο Συνέδριο της Διασποράς. Ακριβώς. Αυτό σας ρωτούσα, γιατί έγινε εκεί η ανακοίνωση. Έχουμε μια πολύ στενή συνεργασία με την ΕΠΟΜΑΚ. Είναι νεολαία της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Αποδήμων Κυπρίων. Και έχουμε μια συνεργασία που άρχισε αυτό το καλοκαίρι και έχουν δείξει πολύ σημαντικό έργο τα παιδιά που συνεργάζονται αυτή τη στιγμή με τον Οργανισμό Διαστήματος. Η Άννα Τσάτσος, ο Άντριου Σαββίδης και ο Μάικ Μαλβέτα εργάστηκαν αυτό το καλοκαίρι μαζί μας, και μαζί με αυτούς αλλά και άλλους ανθρώπους της Διασποράς θα συνεχίσουμε αυτό το έργο. Και όταν λέω για επιστήμονες που διαπρέπουν, μιλώ για κάποια ονόματα τα οποία είναι στην κορυφή του παγκόσμιου κλάδου διαστήματος και είναι μαζί μας. Γιατί? Διότι εδώ και χρόνια αγωνιζόμαστε σαν οργανισμός να φέρουμε τέτοιους συνεργάτες για όφελος της Κύπρου.
Είχα ζήσει πολλά χρόνια στο εξωτερικό. Και στην Αγγλία, δεν κάνω λάθος. Στην Αγγλία, ναι, 15 χρόνια. Και γύρισα στην πατρίδα με αυτό το μυαλό να προσφέρουμε στην πατρίδα μας, ο πατριωτισμός. Άρα είναι ουσιαστικά μια διεθνής κυπριακή προσπάθεια με επιστήμονες από όλο τον κόσμο. Ναι, ναι. Αποκαλώ τον οργανισμό, ναι μεν Κυπριακός Οργανισμός Εξερεύνησης Διαστήματος, αλλά είναι ένας πολυεθνικός οργανισμός που έχει την έδρα εδώ στην Κύπρο για όφελος της Κύπρου, διότι το πολεμήσαμε να το φέρουμε εδώ στην Κύπρο μας. Ωραία. Αυτό με το δικό μας διαστημόπλιο θέλω να μου πείτε λίγο. Θα έχουμε όντως ένα δικό μας διαστημόπλιο που θα το ονομάσουμε και όλες θα το δώσουμε θα το βαφτίσουμε? Έχω συμφωνήσει ότι δεν θα έλεγα περισσότερες πληροφορίες, ναι. Αλλά ναι, θα έχουμε και εμείς δικό μας διαστημόπλιο σε αυτή την αποστολή και να πούμε ότι είναι πολύ περιορισμένος ο αριθμός των χωρών που λαμβάνουν μέρος. Έχουμε την Αμερική με την NASA, την Ιταλία με το Ιταλικό Space Agency και την Γερμανία. Και φυσικά η Ιταλία και η Γερμανία κάτω από την ομπρέλα του Ευρωπαϊκού Οργανισμού. Και σε αυτούς τους τρεις καλούν και την Κύπρο για να συνδράμουμε, να κάνουμε συγκεκριμένο έργο εδώ στην Κύπρο. Δεν μπορώ να πω περισσότερα, αλλά δεν μιλάμε για να στείλουμε Κύπριους στην Αμερική να εργαστούν σε κάποια εργαστήρια με άλλους. Μιλάμε για το διάστημα, βέβαια. Εδώ να χτίσουμε. Και εδώ, ναι. Εδώ να χτίσουμε, ναι. Εδώ. Και μπορούμε να πούμε τον αριθμό και τη τεχνογνωσία των ανθρώπων που θα ταξιδέψουν προς τον αστεροειδή, ή και αυτό δεν μπορούμε ακόμα να το αποκαλύψουμε? Να διευκρινίσω ότι η ανθρωπότητα ανθρώπους μέχρι στιγμής έχει στείλει μόνο στο φεγγάρι. Δεν έχουμε ξαναστείλει από τη δεκαετία του 70 και όλοι οι αστροναύτες που πάνε στο διάστημα πάνε στον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό, ναι. και μόνο. Άρα στον αστεροειδή αυτό θα στείλουμε ένα μη επανδρωμένο σκάφος, όπως και σε όλους τους υπόλοιπους πλανήτες, ναι. Και όταν λέμε αποστολή μιλάμε καθαρά για μη επανδρωμένη. Μη επανδρωμένη, καθαρά, αλλά δεν θα συμπεριλάβει βεβαίως στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό αυτή η αποστολή? Όχι καθόλου. Ο σταθμός αυτός περιφέρεται γύρω από την Γη. Και μιλάμε τώρα, θα πάμε σε πολύ μακρινότερες αποστάσεις για να συναντήσουμε τον αστεροειδή αυτό και να τον παρεκτρέψουμε από την πορεία του. Να δώσουμε και κάποιες λεπτομέρειες για το περιεχόμενο της αποστολής, τι ακριβώς θα επιχειρηθεί κοντά στην αστεροειδή από αυτό το μη επανδρωμένο διαστημόπλιο? Ναι, βεβαίως. Σκοπός είναι να βγάλουμε από την πορεία του τον αστεροειδή. Αν πούμε ότι είναι εδώ η Γη και έρχεται κατευθείαν πάνω μας. Αυτός ο συγκεκριμένος δεν έρχεται. Μιλάμε για μελλοντικά. Αν κάποιος μελλοντικά έρχονταν κατευθείαν πάνω μας, εμείς θα τον σπρώξουμε λιγάκι και αυτή η μικρή διαφορά στην πορεία του έχει συνέπεια ότι θα περάσει όχι κοντά από τη Γη, αλλά πολύ πιο μακριά, διότι οι αποστάσεις είναι τεράστιες στο διάστημα. Άρα αυτό θα κάνουμε, μία μικρή μετακίνηση από την πορεία του. Και αυτό είναι άκρος σημαντικό για την ανθρωπότητα. Διότι αν μιλήσουμε για το τι περιμένουμε την 1η Σεπτεμβρίου, αστεροειδής μεγέθους 4 περίπου χιλιόμετρων, θα περάσει πολύ κοντά από τη Γη. Μας απειλεί καθόλου? Δεν μας απειλεί, αλλά μας κάνει να νιώθουμε άβολα, διότι αν τέτοια μεγέθη περνούν από κοντά από τη Γη, να το πω πιο συγκεκριμένα, αν αυτός ο αστεροειδής δεν περνούσε από κοντά, αλλά χτυπούσε την Γη, δεν θα μιλούσαμε για το τέλος του πολιτισμού. Θα μιλούσαμε για το τέλος όλης της ζωής στον πλανήτη Γη. Άρα, οι δεινόσαυροι πριν 65 εκατομμύρια χρόνια είχαν εξαλειφθεί. Γιατί? Διότι δεν είχαν ούτε τεχνολογία, ούτε μυαλό, ούτε τεχνογνωσία που έχουμε εμείς οι ανθρώποι. Άρα, εμείς σήμερα είμαστε στην θέση, σαν ανθρωπότητα, να έχουμε όχι μόνο την νοημοσύνη, αλλά και τις κατάλληλες τεχνολογίες, ώστε υπεύθυνα να προστατεύσουμε τον πλανήτη μας, τον πράσινο μπλε αυτό πλανήτη. Δημιουργούμε άρα τις προοπτικές, δοκιμάζουμε για να είμαστε σε ετοιμότητα, ώστε να μην εξαφανιστούμε κι εμείς όπως τους δεινοσαύρους. Ακριβώς. Και να πω και το παράδειγμα, στην Κύπρο τον περασμένο Σεπτέμβριο είχαμε δει ένα φαινόμενο στους ουρανούς μας που θορύβησε τον κόσμο της Κύπρου και έχει και μια έκρηξη. Και αυτός λέγεται ότι ήταν ένας πολύ μικρός αστεροειδής ή ένας μετεωρίτης, ένα μετεώρο. Αν δεν κάνω λάθος, 12 Οκτωβρίου, 12 Νοεμβρίου, δεν θυμάμαι ακριβώς. Θα περάσει κι άλλος ένας. Αυτή τη φορά 1/8 της απόστασης από τη Γη στο φεγγάρι. Αυτό και αν είναι απόσταση αναπνοής και αυτό και αν μας κάνει να νιώθουμε πολύ άβολα. Σε διαστημικούς όρους βέβαια. Σε διαστημικούς όρους είναι μια απόσταση η οποία λίγο πιο κοντά να είναι, μπορεί να τριβεί στην ατμόσφαιρα και να έχουμε το φαινόμενο του 2013 που στο Τσέλνιαπινγκς της Ρωσίας ένας αστεροειδής ανατινάχθηκε, είμαστε τυχεροί που ανατινάχθηκε,
στην ατμόσφαιρα και δεν εισήλθε στο έδαφος, αλλά η έκρηξη και μόνο στην ατμόσφαιρα, δηλαδή ο ήχος, το κύμα κρούσης, είχε κάνει τεράστιες ζημιές υλικές, είχε σπάσει τζάμια, είχε ρίξει τείχους κτλ. Είχαμε τραυματίες, ευτυχώς όμως όχι θύματα. Και ήμασταν τυχεροί, διότι ήρθε έτσι. Αν ερχόταν έτσι, δεν ξέρουμε. Άρα διασφαλίζουμε ότι δεν θα γίνει αυτό στο μέλλον. Ακριβώς, ακριβώς. Λοιπόν, κάπου εδώ πρέπει να κλείσουμε. Τελειώνει ο χρόνος μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε η αποστολή να στεφθεί με επιτυχία και με τη συμμετοχή της Κύπρου, βέβαια. Σαφώς, σαφώς. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ.